Καμπίδη, ο οποίος υπογράφει το ρεπορτάζ. Γιάννο, καλησπέρα από τη Λευκοσία. Καλησπέρα από τις Βρυξέλλες. Ναι, πρόκειται για τα στρατηγικά δόγματα της Τουρκίας, δηλαδή για τον άξονα του κακού, όπως το λένε οι Αμερικανοί, με το Ιράν και την Ρωσία, που αν δει κάποιος το χάρτη σχηματίζεται ένα τόξο, του οποίου εξωτερική πλευρά, όπως οι Τούρκοι υποστηρίζουν και το Υπουργείο Εξωτερικών ειδικότερα και το Υπουργείο Οικονομικών, μπορεί να προεκταθεί προς την ενδοχώρα της Αφρικής και προς τη Μέση Ανατολή, με απότερο στόχο να υπάρξουν κέρδη της τάξης των 21 τρισεκατομμυρίων δολαρίων. Ταυτοχρόνως δε, αυτό το πεταλοειδές σχήμα που σχηματίζεται διεισδύει και προς την ενδοχώρα της λεγόμενης Ευρασίας, ενώ ταυτοχρόνως η Τουρκία διεισδύει και προς τις περιοχές της Αφρικής δια των βάσεων της Σομαλίας, και η προέκταση των βάσεων της Σομαλίας σε συνδυασμό με την οικονομική διείσδυση φτάνει μέχρι το Γιβραλτάρ. Εάν κάποιος συνδυάσει όλα αυτά με το νέο στρατηγικό δόγμα της γαλάζιας πατρίδας και όσα ισχυρίζεται ο κύριος Ακκιντζής στις συνομιλίες ότι θέλει, δηλαδή το βέτο σε περίπτωση λύσης του Κυπριακού επί των υδρογοναστράκων, αντιλαμβάνεται ότι το βέτο θα είναι ο δούριος ύφος της Τουρκίας όχι μόνο στα πετρέλαια του Αιγαίου ή οπουδήποτε αλλού, αλλά κυρίως στα πετρέλαια της Κύπρου, δηλαδή μέσω των Τουρκοκυπρίων και των επίκων που θα πολιτογραφηθούν ως Κύπροι πολίτες, θα μπορεί να ελέγχει και την εν γέννη περιοχή. Αλλά ταυτοχρόνως και με το στόλο της η Τουρκία μπορεί να πλέει από το Γιβραλτάρ μέχρι τα στενά του Σουέζ και έτσι να γίνει μια θαλασσοκράτερα. Αυτά είναι σχεδιασμοί της Τουρκίας, οι οποίοι θα πρέπει να μελετηθούν. Βρίσκονται διστασκαλία βεβαίως οι Αμερικανοί, είναι σφόδρα εναντίον του σεναρίου, ειδικώς της συνεργασίας μαζί με τη Ρωσία και το Ιράν, καθώς και το Ισραήλ, διότι το Ιράν για το Ισραήλ είναι κόκκινο πανί. Βεβαίως, είναι ξεκάθαρο. Γιάννο Χαραλαμπίδη, σε ευχαριστούμε πολύ. Η σημερινή της Κυριακής είναι στα περίπτερα.